Προτού συνεχίσουμε με παραδείγματα του νόμου του Σνέλ, τα οποία στην πραγματικότητα τις περισσότερες φορές καταλήγουν σε ασκήσεις μαθηματικών και γεωμετρίας, αυτό που θέλω να κάνουμε είναι να κατανοήσουμε γιατί αυτό εδώ πέρα το καλαμάκι με το που μπει στο νερό φαίνεται να είναι σαν σπασμένο, σαν να στραβώνει σε αυτό εδώ πέρα το σημείο. Πάμε λοιπόν να ζωγραφίσουμε αυτό εδώ που βλέπουμε λίγο πιο απλά, να φτιάξουμε πώς βλέπουμε το ποτήρι από το πλάι. Έχουμε λοιπόν, κάπου εδώ θα βρίσκεται ο πάτος του ποτηριού ας πούμε, η μία του πλευρά θα είναι κάπως έτσι και η άλλη πλευρά κάπως έτσι, και αυτό το ποτήρι είναι γεμάτο με νερό μέχρι εδώ ας πούμε, μέχρι εδώ, και τώρα θα ζωγραφίσουμε ποια είναι η πραγματική θέση που έχει το καλαμάκι σε όλο του το μήκος και όχι όπως φαίνεται εξαιτίας της διάθλασης. Θα δούμε ας πούμε σε ποιο σημείο πραγματικά ακουμπάει τον πάτο. Ας πούμε ότι ξεκινάει από αυτό το σημείο, τότε θα ακουμπάει ας πούμε στον ποτήρι μέχρι εδώ και αυτή εδώ θα είναι η άλλη του πλευρά. Έτσι, και σε αυτό εδώ πέρα το σημείο στραβώνει όπως κάνει ένα καλαμάκι. Θα είναι λοιπόν, θα είναι κάπως έτσι. Σε αυτό το βίντεο αυτό που θέλω να καταλάβουμε, να κοιτάξουμε, είναι γιατί όταν το κοιτάμε εδώ πέρα με το που μπει στο νερό φαίνεται να στραβώνει, φαίνεται να σπάει. Και προφανώς θα έχει να κάνει με το φαινόμενο της διάθλασης που μελετάμε στα τελευταία βίντεο, που είναι αυτό που συμβαίνει όταν το φως διαδίδεται από ένα μέσο και περνάει σε κάποιο άλλο μέσο. Φτάνει στην διαχωριστική επιφάνεια ενός μέσου και περνάει στο επόμενο μέσο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Αυτό που ξέρουμε, πειραματικά δηλαδή έχει μετρηθεί, είναι ότι το φως διαδίδεται πιο αργά στο νερό από ότι στον αέρα. Ή με λίγα λόγια, σε σχέση και με αυτά που είχαμε πει στο προηγούμενο βίντεο, ο δείκτης διάθλασης του νερού είναι πιο μεγάλος από αυτόν του αέρα. Οπότε μπορούμε να γράψουμε εδώ πέρα ότι το φως διαδίδεται πιο αργά στο νερό και εδώ θα διαδίδεται πιο γρήγορα. Θα διαδίδεται πιο γρήγορα. Οπότε αν εξετάσουμε από ένα συγκεκριμένο σημείο πάνω στο καλαμάκι δύο τυχαίες φωτεινές ακτίνες τι κάνουν, τότε ας πούμε ζωγραφίσουμε μία, την κάνω κίτρινη, η οποία φεύγει από αυτό εδώ ας πούμε το σημείο, έτσι, από αυτήν εδώ την άκρη πάνω στο καλαμάκι. Έχουμε μία ακτίνα η οποία θα διαδίδεται ας πούμε προς αυτήν εδώ την διεύθυνση, και με το που φτάσει εδώ πέρα, αν θυμηθούμε και το παράδειγμα που είχαμε πει συγκρίνοντας την διάθλαση με ένα αυτοκίνητο που συναντάει, ας πούμε, που βρίσκεται στο δρόμο και συναντάει ένα άλλο μέσο όπως ήταν η λάσπη, εδώ πέρα τι θα έχουμε? Αν αυτό εδώ πέρα ήταν ένα αυτοκίνητο, τότε η αριστερή του, η μπροστινή ρόδα θα έβρισκε πρώτα ας πούμε τον αέρα, το επόμενο μέσο, και σε αυτό το μέσο θα διαδίδεται πιο γρήγορα, οπότε η αριστερή πλευρά ας πούμε του αυτοκινήτου θα πηγαίνει πιο γρήγορα, και αυτό σημαίνει ότι στρίβει προς τα δεξιά. Αυτός είναι ένας τρόπος για να δούμε προς τα που θα διαθλαστεί η ακτίνα, και θα διαθλαστεί λίγο προς τα δεξιά. Έτσι, οπότε θα πάει κάπως έτσι. Θα διαθλαστεί λοιπόν ας πούμε με μια τέτοια γωνία. Έτσι, και αν ζωγραφίσουμε άλλη μια ακτίνα να φεύγει από αυτό το σημείο, ζωγραφίσουμε λοιπόν άλλη μία ακτίνα η οποία θα έχει ελάχιστα διαφορετική πορεία, θα έρχεται και θα βρίσκει την επιφάνεια κάπου εδώ πέρα και θα διαθλάται και αυτή με ένα παρόμοιο τρόπο, θα φεύγει προς τα δεξιά λοιπόν. Θα έχουμε λοιπόν αυτήν εδώ την ακτίνα. Τότε αν υπάρχει κάποιος εδώ πέρα να παρατηρήσει το φως που έρχεται από αυτές εδώ τις δύο ακτίνες, ας πούμε ότι έχουμε έναν άνθρωπο, ένα μάτι, υπάρχει ένα μάτι εδώ σε προφίλ, έτσι, το οποίο είναι αρκετά μεγάλο έτσι ώστε να μπορέσει να παρατηρήσει και τις δύο ακτίνες, τότε για αυτόν εδώ πέρα τον άνθρωπο, για αυτό εδώ πέρα το μάτι, από πού φαίνεται ότι προέρχονται αυτές εδώ οι δύο ακτίνες, πώς μεταφράζει την πορεία αυτών εδώ των δύο ακτινών ο εγκέφαλος αυτού εδώ πέρα του ανθρώπου? Θα πρέπει να προεκτείνουμε την διεύθυνση, την ευθεία αυτών εδώ πέρα των διαθλόμενων ακτινών. Οπότε γι' αυτόν θα φαίνεται ότι προέρχονται από ένα σημείο που θα είναι η τομή αυτών εδώ των δύο. Δηλαδή αν προεκτείνω αυτήν εδώ την ευθεία όσο καλύτερα μπορώ, και αυτήν εδώ και αυτήν εδώ, γι' αυτόν λοιπόν εδώ τον άνθρωπο θα φαίνεται ότι προέρχονται από ένα σημείο κάπου εδώ πέρα. Οπότε αυτός εδώ πέρα ο φίλος, το μάτι του βλέπει τον πάτο, την άκρη από το καλαμάκι την βλέπει ακριβώς σε αυτό εδώ πέρα το σημείο. Αντίστοιχα, άλλα σημεία πάνω στο καλαμάκι φαίνεται ότι προέρχονται από άλλα σημεία στον χώρο. Έτσι, εμείς κάναμε αυτό το σημείο το ακριανό να φαίνεται, είδαμε ότι φαίνεται κάπου εδώ πέρα. Αντίστοιχα, αυτό το σημείο ας πούμε θα φαίνεται κάπου εδώ, ή αυτό εδώ πέρα η μέση περίπου θα είναι, ξέρω εγώ, κάπου, θα βρίσκεται κάπου εδώ, και τελικά το καλαμάκι φαίνεται να είναι, για αυτόν εδώ πέρα τον παρατηρητή, φαίνεται να είναι στραβό και φαίνεται να είναι κάπως
φαίνεται να είναι τελικά κάπως έτσι. Θα φαίνεται λοιπόν κάπως έτσι και αυτό είναι εξαιτίας του φαινομένου της διάθλασης. Έτσι, δείξαμε πώς ας πούμε από ένα σημείο μας βόλευε να πάρουμε και το τελευταίο σημείο από το καλαμάκι, πώς από ένα σημείο φεύγουν ας πούμε δύο τυχαίες δέσμες οι οποίες όμως θέλουμε να βρίσκουν το μάτι του παρατηρητή και αυτός ο εγκέφαλος του παρατηρητή, το μάτι, μεταφράζει ότι προέρχονται από ένα σημείο, έτσι, στο σημείο που τέμνονται αυτές εδώ οι διαθλόμενες ακτίνες. Που είναι αυτό εδώ πέρα το σημείο. Είναι αντίστοιχα αυτό που συμβαίνει όταν ας πούμε έχουμε έναν καθρέφτη. Έχουμε έναν καθρέφτη και πέφτει μια φωτεινή ακτίνα και ανακλάται και εμείς την βλέπουμε. Εδώ είναι κάπου το μάτι μας. Τότε εμείς νομίζουμε ότι τα πράγματα βρίσκονται μέσα στον καθρέφτη. Έχουμε αυτή την αντίληψη. Κάπως έτσι τα αντιλαμβάνεται το μάτι μας, σαν να προέρχονται από την προέκταση των ακτινών. Και δεν αντιλαμβανόμαστε σε πρώτη φάση ότι είναι η ανακλώμενη δέσμη. Αυτά λοιπόν για την διάθλαση, έτσι να κατανοήσουμε κάπως αυτό εδώ πέρα το παράδειγμα με το ποτήρι και το καλαμάκι. Στα επόμενα βίντεο θα κάνουμε παραδείγματα με τον νόμο του Σνέλ, θα λύσουμε κάποιες ασκήσεις. Τα λέμε λοιπόν στο επόμενο βίντεο.